Αυτά είναι τα χορταράκια που μάζεψα από το χωράφι και πρέπει να τα πλύνω. Τα βάλω σε λεκάνες με νερό. Είναι καθαρά τώρα, δεν έχουν άχρηστα, απλά έχουν χώματα, επειδή έβρεξε κιόλα τις προηγούμενες μέρες, οπότε θα έχουν χώματα και είναι κάπως σγουρά αυτά τα συγκεκριμένα χόρτα ιζουχή και κρατάνε, θα έχουν κρατήσει χώματα μέσα, οπότε τα βάζω σε λεκάνες με νερό. Θα ρίξω και λίγο αλάτι ξύδι μέσα για να πετάξουν τα και σκουλίκια και χώματα, ό,τι έχουν άχρηστο μέσα που πρέπει να φύγει. Και αφού τα πλύνω 3 και 4 φορές, 4 νερά θα περάσω, μετά θα τα βράσω. Το πιο δύσκολο όμως είναι αυτό, το πλύσιμο. Έτσι. Οπότε θα τα ξαναπούμε.